Μνήμες από τη νεότερη ελληνική ιστορία. Ναι, είναι το τέταρτο μέρος της συλλογής. Είναι ένας διάδρομος που όταν τον περπατάμε έχουμε τη δυνατότητα δεξιά και αριστερά να ζούμε όλη τη νεότερη ελληνική ιστορία. Η ιστορία ξεκινάει από την Επανάσταση του 1821 και από τα προεπαναστατικά χρόνια. Βλέπουμε εδώ την χάρτα του Ρήγα, αλλά και κάτω βλέπουμε εκδόσεις δασκάλων του Γένους, του Νεόφυτου Βάμβα, του Νεόφυτου Δούκα, του Κοραή, ποίηματα του Λόρδου Βύρωνα και τα ποίηματα επίσης του Διενυσίου Σολομού. Γύρω μας υπάρχουν πίνακες, αντίγραφα γνωστών έργων του Βριζάκη και του Λίτρα που παρουσιάζουν διάφορες σκηνές από την Επανάσταση του 1821. Έγγραφα της περίοδου του 1821. Ναι. Είναι μια συλλογή εγγράφων, σημαντικών εγγράφων, με κυριότερο την πρωτότυπη προκήρυξη της Επανάστασης του 1821 στη Μορδοβλαχία, υπογεγραμμένη από τον Αλέξανδρο Υψηλάντη. Είναι μια διπλή προκήρυξη που φέρει την υπογραφή του Υψηλάντη και την σφραγίδα. Επίσης υπάρχει μια επιστολή των προχόντων της Πελοποννήσου με πρώτη πάνω την υπογραφή του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη, μια επιστολή του Καποδίστρια, μια επιστολή του Όθωνα, μια επιστολή του Νεόφυτου Βάμβα και άλλα έγγραφα της περίοδου της Επανάστασης του 1821. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε τον Όθωνα. Με τον Όθωνα τελειώνει η περίοδος της Επανάστασης, η δημιουργία του πρώτου ελληνικού κράτους, βασιλιάς της Ελλάδας ο Όθωνας, που τον βλέπουμε εδώ να φοράει την φουστανέλα, την οποία αγαπούσε και την οποία φορούσε ακόμη και όταν έφυγε εξόριστος στο Μόναχο. Είναι ο τουρκικός πόλεμος 1897, κύριε Νικόλσιο. Ναι, είναι μία μάχη, ένας πόλεμος τον οποίο τον χάσαμε, αλλά πήραμε ένα πολύ καλό μάθημα και ετοιμαστήκαμε για τους Βαλκανικούς πολέμους που ακολούθησαν αμέσως μετά από 15 χρόνια. Ο πόλεμος του 1997 ήταν ο ατυχής, όπως συνηθίζουμε να τον λέμε, ήταν μια δύσκολη εποχή. Ευτυχώς όμως τα μαθήματα τα οποία πήρε ο ελληνικός στρατός χρησιμοποιήθηκαν προκειμένου να απελευθερωθεί συνέχεια η Μακεδονία, η Ήπειρος και τα νησιά του Βορείου Αιγαίου. Ακολούθησε αμέσως μετά ο Μακεδονικός αγώνας, ο οποίος δεν προσέθεσε ελληνικά εδάφη στο νέο ελληνικό κράτος, αλλά διέσωσε τις ψυχές των Μακεδόνων. Γύρω στον χώρο αυτό, στο διάδρομο, βλέπουμε κοιμήλια της περίοδου αυτής, της περίοδου Μακεδονικού αγώνα, που ήταν στην πραγματικότητα ένας μυστικός πόλεμος, ένας ακήρυκτος πόλεμος μεταξύ Ελλήνων και Βουλγάρων στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Η κυριότερη προσωπικότητα που όλοι γνωρίζουμε είναι ο Παύλος Μελάς. Αν θέλουμε να παρουσιάσουμε και κάποιοι άλλοι, να μιλήσουμε για κάποιοι άλλοι, θα μπορούσαμε να πούμε ότι και ο Τέλος Άγρας είναι αυτός που έγραψε τη δική του ιστορία στο Βάλτο των Γιαννιτσών. Βαλκανική πόλεμη και απελευθέρωση της Μακεδονίας. Ναι, εδώ στο διάδρομο, στο μέρος αυτό, βλέπουμε κοιμήλια της περίοδου των Βαλκανικών πολέμων, ελληνικά, οθωμανικά, βουλγαρικά, ρουμανικά, σερβικά. Βλέπουμε κοιμήλια όλων των στρατών που έλαβαν μέρος στους Βαλκανικούς πολέμους. Εδώ βλέπουμε τα προσωπικά αντικείμενα και τα παράσημα του στρατηγού Καλάρη, μία στολή ναυάρχου, Έλληνα ναυάρχου της εποχής εκείνης, αλλά και το Αβέροφ, το οποίο έδρασε απαγορεύοντας το Οθωμανικό ναυτικό να εξέλθει στο Αιγαίο και να βοηθήσει τον Οθωμανικό στρατό. Εδώ βλέπουμε κοιμήλια του Χασάν Ταχσίν Πασά. Ναι, είναι ο Πασάς, ο οποίος παρέδωσε τη Θεσσαλονίκη στον Κωνσταντίνο. Βλέπουμε το ξύφος του, το οποίο δεν παραδόθηκε βέβαια, διότι ο Κωνσταντίνος στο πρωτόκολλο της παράδοσης Θεσσαλονίκης είπε να μην παραδοθούν τα ξύφη των Οθωμανών αξιωματικών, επειδή παραδόθηκε η πόλη χωρίς μάχη. Βλέπουμε επίσης και παράσημά του, αλλά και ένα παράσημο της γυναίκας του. Στο χώρο αυτό υπάρχουν επίσης και πίνακες που δημιούργησε ο γιος του,
Βλέπουμε στον ένα πίνακα τον Χασάν Ταξίν Πασά να οπισθοχωρεί προς τη Θεσσαλονίκη. Είναι πίνακα ζωγραφισμένος το 1912, ενώ δίπλα ο γιος του, ο Κενάν Μεσαρέ, ο οποίος ήταν και υπασπιστής του, τον έχει ζωγραφίσει με την αλβανική επίσημη φορεσιά, γιατί ήταν Αλβανός, δεν ήταν Τούρκος, να φοράει φουστανέλα και φέρμελη, ίδια ή παρόμοια με την ελληνική παραδοσιακή φορεσιά της περίοδου του 1821. Εδώ, τι βλέπουμε, κύριε Νικόλτσιο? Βλέπουμε πόρτες από το οχυρό Ρούπελ, δύο διαφορετικές πόρτες. Η μία προέρχεται από το θωρηκτό Κιλκής ή από το θωρηκτό Λίμνος, γιατί κατά τη διάρκεια της κατασκευής των οχυρών γινόταν κοπή αυτών των οχυρών και οι πόρτες ήρθαν στα οχυρά και χρησιμοποιήθηκαν σαν πόρτες μέσα στην οχύρωση. Ενώ η άλλη πόρτα, η οποία είναι επίσης βαριά θωρακισμένη, κατασκευάστηκε σε κάποιο μηχανουργείο της Θεσσαλονίκης. Το Ρούπελ ήταν ένα σπουδαίο έργο, το οποίο δημιουργήθηκε από το 1936 μέχρι και την γερμανική εισβολή. Γινόταν εργασίες. Βλέπουμε εδώ ένα διόραμα του Ρούπελ, μια σε μικρογραφία 1/33, με τους διαδρόμους, τα γραφεία, τους θαλάμους, το αντιεροπορικό πυροβόλο, το ολμοβολείο, όλα όσα υπήρχαν μέσα στο οχυρό, μέσα στην οχύρωση, προκειμένου να απαγορευτεί η είσοδος του βουλγαρικού στρατού, γιατί για το βουλγαρικό στρατό κατασκευάστηκε το Ρούπελ. Κανένας όταν το 1936 ξεκινούσαν εργασίες δεν μπορούσε να φανταστεί ότι οι Γερμανοί θα επιτεθούν εναντίον του Ρούπελ. Εξαιρετική η μικρογραφία, γιατί βλέπουμε τα πάντα μπροστά μας, δηλαδή τα κρεβάτια μέχρι και το εκκλησάκι. Και το εκκλησάκι, το υδραγωγείο, το νοσοκομείο. Ναι. Είναι όλη η πόλη, η θαμμένη πόλη που υπάρχει κάτω από το έδαφος, προκειμένου να μπορέσει να υποστηριχθούν τα επιφανειακά έργα, τα πολυβολία, τα πυροβολία, τα ολμοβολία, τα οποία υπήρχαν στην επιφάνεια. Και με ένα εξαιρετικό υλικό, το οποίο ήρθε από την Σαντορίνη, έτσι. Ναι, για την δημιουργία του τσιμέντου, του τσιμέντου χρησιμοποιήθηκε θηραϊκή γη, διότι διαπιστώθηκε ότι έδινε εξαιρετική σκληρότητα η θηραϊκή γη, αλλά και η υγρομόνωση, ακριβώς και η υγρομόνωση. Γι' αυτό και χρησιμοποιήθηκε για την κατασκευή όλων των οχυρών της γραμμής της Έλληνο-Βουλγαρικής Μεθορίου, που διεθνώς είναι γνωστά σαν γραμμή μεταξά. Γραμμή μεταξά. Εξαιρετικός, να πούμε, ο αρχιτέκτονας με την σκέψη αυτή, για αυτό όλο το δημιούργημα. Που ακόμα και τώρα όταν το επισκεφτείς βλέπεις ότι δεν υπάρχει ίχνος υγρασίας. Ναι, είναι εντυπωσιακή η κατασκευή που έγινε τότε. Έγινε από Έλληνες εργολάβους, σχεδιάστηκε από Έλληνες αξιωματικούς. Είναι κάτι το οποίο εντυπωσίασε και τους Γερμανούς όταν κατέλαβαν πια τα οχυρά και μπήκαν μέσα στα οχυρά. Εντυπωσιάστηκαν από την ποιότητα της κατασκευής, αλλά και από την ιδιαίτερα χαμηλή τιμή που κόστισαν οι κατασκευές όλες αυτές. Και οι Γερμανοί είχαν να τη συγκρίνουν και με την δική τους τη γραμμή, την αντίστοιχη τη γραμμή Siegfried, αλλά και με την γαλλική γραμμή Maginot, την οποία τελικά κατόρθωσαν να καταλάβουν. Να πούμε ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στο ΙΠΕΘΑ και στο Πολεμικό Μουσείο για την άψογη συνεργασία που είχαμε, έτσι ώστε να μπορέσουμε να δείξουμε στον κόσμο, στους Έλληνες πολίτες και όχι μόνο, όλα αυτά τα 10.000 εκθέματα και πάνω που κοσμούν σήμερα το παράρτημα του Πολεμικού Μουσείου Θεσσαλονίκης. Φυσικά, ο κύριος Νικόλτσιος ήταν εδώ κοντά μου σε όλη αυτή την ξενάγηση, γιατί εσείς δημιουργήσατε όλο αυτό το πανέμορφο υλικό για τον κόσμο. Να σας ευχαριστήσω και εγώ, κυρία Κασίδη, για την χαρά που μου δώσατε να παρουσιάσω για μια ακόμη φορά τη συλλογή μου στο Πολεμικό Μουσείο, στο οποίο φιλοξενείται με σκοπό να παρουσιάσει τη νεότερη ελληνική ιστορία στην νεολαία, στους φιλίστορες και όχι μόνο.
Θα πρέπει να πω ότι ο τίτλος ίσως Πολεμικό Μουσείο είναι ατυχής, γιατί στην πραγματικότητα δεν δείχνει τον πόλεμο, δείχνει όλη τη νεότερη ελληνική ιστορία από το 1821 μέχρι σήμερα. Για τον επισκέπτη είναι ένα μάθημα ιστορίας, η επίσκεψη εδώ στο Πολεμικό Μουσείο είναι ένα μάθημα ιστορίας, ένα μάθημα νεότερης ελληνικής ιστορίας, γιατί τα κοιμήλια τα οποία είναι τοποθετημένα σε διάφορες συλλογές σε όλο το Πολεμικό Μουσείο μπορούν να παρουσιάσουν όλη τη νεότερη ελληνική ιστορία. Κλείνοντας, και εγώ με τη σειρά μου θα ήθελα να ευχαριστήσω το Πολεμικό Μουσείο για την φιλοξενία της συλλογής μου και να ευχηθώ σε όλους όσους μας βλέπουν καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα. Πολύ ωραία. Καλά Χριστούγεννα λοιπόν, να ευχηθούμε, και το Πολεμικό Μουσείο σας περιμένει για να ανακαλύψετε την σύγχρονη και ελληνική ιστορία της Ελλάδας.